Ο καφές είναι ένα από τα πιο δημοφιλή ροφήματα στον κόσμο. Χάρη στα υψηλά επίπεδα αντιοξειδωτικών και ευεργετικών θρεπτικών συστατικών, ο καφές φαίνεται πως κάνει καλό και βελτιώνει την υγεία. Μελέτες έχουν δείξει πως όσοι πίνουν καφέ κινδυνεύουν λιγότερο από σοβαρές ασθένειες. Νούμερο 1. Δίνει ενέργεια. Ο καφές βοηθάει στο να αισθάνεστε λιγότερη κούραση και σας δίνει ενέργεια. Αυτό συμβαίνει χάρη στην καφεΐνη που περιέχει, που είναι η πιο συχνά καταναλωμένη ψυχοδραστική ουσία στον κόσμο. Πίνοντας καφέ, η καφεΐνη απορροφάται στην κυκλοφορία του αίματος και από εκεί φτάνει στον εγκέφαλό σας. Μελέτες που έχουν γίνει σε ανθρώπους έδειξαν ότι ο καφές βελτιώνει διάφορες πτυχές της λειτουργίας του εγκεφάλου, συμπεριλαμβανομένης της μνήμης, της διάθεσης, της επαγρύπνησης, των επιπέδων ενέργειας, των χρόνων αντίδρασης και της γενικής νοητικής λειτουργίας. Με λίγα λόγια, η καφεΐνη μπλοκάρει έναν ανασταλτικό νευροδιαβιβαστή στον εγκέφαλο, ο οποίος προκαλεί διαγερτική δράση. Αυτό βελτιώνει τα επίπεδα ενέργειας, τη διάθεση και διάφορες πτυχές της λειτουργίας του εγκεφάλου. Νούμερο 2. Πηγή αντιοξειδωτικών. Στη δυτική διατροφή, ο καφές θεωρείται η μεγαλύτερη πηγή αντιοξειδωτικών. Είναι πλούσιο σε ισχυρά αντιοξειδωτικά και πολλοί άνθρωποι λαμβάνουν περισσότερα αντιοξειδωτικά από τον καφέ παρά από τα φρούτα και τα λαχανικά μαζί. Νούμερο 3. Μακροζωία. Αρκετές μελέτες δείχνουν ότι όσοι πίνουν καφέ ζουν περισσότερο και έχουν μικρότερο κίνδυνο προώρου θανάτου. Σε 2 από τις πολλές μελέτες που έγιναν, η κατανάλωση καφέ συσχετίστηκε με 20% μειωμένο κίνδυνο θανάτου στους άνδρες και 26% μειωμένο κίνδυνο θανάτου στις γυναίκες άνω των 18 έως 24 ετών. Αυτή η επίδραση εμφανίζεται ιδιαίτερα έντονη σε άτομα με διαβήτη τύπου 2. Σε μια 20ετή μελέτη, τα άτομα με διαβήτη που έπιναν καφέ είχαν 30% χαμηλότερο κίνδυνο θανάτου. Νούμερο 4. Μειώνει τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων και εγκεφαλικών επεισοδίων. Ο καφές μπορεί να προκαλέσει ήπιες αυξήσεις στην αρτηριακή πίεση, οι οποίες συνήθως μειώνονται με την πάροδο του χρόνου. Όσοι πίνουν καφέ δεν έχουν αυξημένο κίνδυνο καρδιακών παθήσεων και έχουν ελαφρώς μικρότερο κίνδυνο εγκεφαλικού. Ωστόσο, αυτό μπορεί να μην ισχύει σε μερικούς ανθρώπους που έχουν αυξημένη αρτηριακή πίεση. Νούμερο 5. Μειώνει τον κίνδυνο ορισμένων μορφών καρκίνου. Ο καρκίνος είναι μία από τις κύριες αιτίες θανάτου παγκοσμίως και χαρακτηρίζεται από ανεξέλεγκτη ανάπτυξη κυττάρων στο σώμα. Ο καφές φαίνεται να προστατεύει από τον καρκίνο του ύπατος και του παχαίου εντέρου. Ο καρκίνος του ύπατος είναι η τρίτη κύρια αιτία θανάτου στον κόσμο, ενώ ο καρκίνος του παχαίου εντέρου κατατάσσεται στην 4η θέση. Μελέτες δείχνουν ότι όσοι πίνουν καφέ έχουν έως και 40% λιγότερες πιθανότητες για καρκίνο του ύπατος. Μία μελέτη που έγινε σε 489.706 άτομα διαπίστωσε ότι όσοι έπιναν 4 με 5 φλιτζάνια καφέ την ημέρα είχαν 15% λιγότερες πιθανότητες να πάθουν καρκίνο του παχαίου εντέρου. Με λίγα λόγια, ο καρκίνος του ύπατος και του παχαίου εντέρου είναι η τρίτη και τέταρτη κύρια αιτία θανάτου από καρκίνο παγκοσμίως και όσοι πίνουν καφέ έχουν μικρότερο κίνδυνο και για τα δύο. Νούμερο 6. Καταπολεμάει την κατάθλιψη. Η κατάθλιψη είναι μια σοβαρή ψυχική διαταραχή που προκαλεί σημαντικά μειωμένη ποιότητα ζωής. Σε μια μελέτη του Harvard που δημοσιεύτηκε το 2011, οι γυναίκες που έπιναν 4 ή περισσότερα φλιτζάνια καφέ την ημέρα είχαν 20% λιγότερες πιθανότητες να πάθουν κατάθλιψη. Μια άλλη μελέτη που έγινε σε 208.424 άτομα διαπίστωσε ότι όσοι έπιναν 4 ή περισσότερα φλιτζάνια καφέ την ημέρα είχαν 53% λιγότερες πιθανότητες να αυτοκτονήσουν. Με λίγα λόγια, ο καφές φαίνεται να μειώνει τον κίνδυνο εμφάνισης κατάθλιψης και μπορεί να μειώσει δραματικά τον κίνδυνο αυτοκτονίας. Νούμερο 7. Προστατεύει το σηκώτη.
Το σηκώτη είναι ένα καταπληκτικό όργανο που εκτελεί εκατοντάδες σημαντικές λειτουργίες. Αρκετές κοινές ασθένειες επηρεάζουν κυρίως το ύπαρ, συμπεριλαμβανομένης της υπατήτιδας, της λιπόδους υπατικής νόσου και πολλές άλλες. Πολλές από αυτές τις ασθένειες μπορεί να οδηγήσουν σε κύρωση, κατά την οποία το σηκώτη αντικαθίσταται σε μεγάλο βαθμό από ουλώδη ιστό. Άτομα που πίνουν 4 ή περισσότερα φλιτζάνια καφέ την ημέρα έχουν έως και 80% λιγότερες πιθανότητες να πάθουν κύρωση του ύπατος. Με λίγα λόγια, όσοι πίνουν καφέ κινδυνεύουν λιγότερο από κύρωση, η οποία μπορεί να προκληθεί από διάφορες ασθένειες που επηρεάζουν το σηκώτη. Νούμερο 8. Για την νόσο του Πάρκινσον. Η νόσος του Πάρκινσον είναι η δεύτερη πιο συχνή νευροεκφυλιστική πάθηση αμέσως μετά το Αλτσχάιμερ. Προκαλείται από τον θάνατο των νευρώνων που παράγουν ντοπαμίνη στον εγκέφαλο. Όπως και με την νόσο του Αλτσχάιμερ, δεν υπάρχει γνωστή θεραπεία, γεγονός που καθιστά πολύ πιο σημαντική την εστίαση στην πρόληψη. Μελέτες έχουν δείξει ότι όσοι πίνουν καφέ έχουν λιγότερες πιθανότητες εμφάνισης της νόσου του Πάρκινσον σε ποσοστό που κυμαίνεται από 32 έως 60%. Μία αμερικανική έρευνα για τον συσχετισμό κατανάλωσης καφέ και νόσο του Πάρκινσον ανακάλυψε πως η μεγαλύτερη κατανάλωση καφεΐνης συνεπάγεται σημαντικά μειωμένο κίνδυνο για την νόσο. Επιπλέον, φαίνεται πως ο καφές και η καφεΐνη μπορούν να βοηθήσουν στον καλύτερο έλεγχο των κινήσεων στα άτομα που ήδη πάσχουν από Πάρκινσον, σύμφωνα με μία μελέτη του Τμήματος Υγείας του Πανεπιστημίου Μακγκέλ. Νούμερο 9. Για Αλτσχάιμερ και άνοια. Η νόσος Αλτσχάιμερ είναι η πιο κοινή νευροεκφυλιστική νόσος και η κύρια αιτία άνοιας παγκοσμίως. Αυτή η ασθένεια συνήθως επηρεάζει άτομα άνω των 65 ετών και δεν υπάρχει γνωστή θεραπεία. Ωστόσο, υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορείτε να κάνετε για να αποτρέψετε την εμφάνιση της ασθένειας από την αρχή. Αυτό περιλαμβάνει συνήθειες όπως η υγιεινή διατροφή και η άσκηση, αλλά η κατανάλωση καφέ μπορεί να είναι επίσης απίστευτα αποτελεσματική. Αρκετές μελέτες δείχνουν ότι όσοι πίνουν καφέ έχουν έως και 65% λιγότερες πιθανότητες να προσβληθούν από την νόσο. Με λίγα λόγια, όσοι πίνουν καφέ έχουν πολύ λιγότερες πιθανότητες να νοσήσουν από την νόσο του Αλτσχάιμερ, η οποία είναι η κύρια αιτία άνοιας παγκοσμίως. Νούμερο 10. Μειώνει τον κίνδυνο εμφάνισης διαβήτη τύπου 2. Ο διαβήτης τύπου 2 είναι ένα σημαντικό πρόβλημα υγείας που επί του παρόντος επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Χαρακτηρίζεται από αυξημένα επίπεδα σακχάρου στο αίμα που προκαλούνται από αντίσταση στην ινσουλίνη ή μειωμένη ικανότητα έκρησης ινσουλίνης. Για κάποιο λόγο, όσοι πίνουν καφέ έχουν σημαντικά μειωμένες πιθανότητες να νοσήσουν από διαβήτη τύπου 2. Μελέτες έχουν δείξει ότι τα άτομα που πίνουν περισσότερο καφέ έχουν 23 έως 50% λιγότερες πιθανότητες να νοσήσουν από αυτή την ασθένεια. Σύμφωνα με μια μεγάλη ανασκόπηση 18 μελετών σε σύνολο 457.922 ατόμων, κάθε καθημερινό φλιτζάνι καφέ συσχετίστηκε με 7% μειωμένο κίνδυνο διαβήτη τύπου 2. Με λίγα λόγια, αρκετές μελέτες δείχνουν ότι όσοι πίνουν καφέ έχουν χαμηλότερο κίνδυνο για διαβήτη τύπου 2, μια σοβαρή πάθηση που επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους παγκοσμίως. Νούμερο 11. Περιέχει βασικά θρεπτικά συστατικά. Ένα μόνο φλιτζάνι του καφέ περιέχει τα εξής συστατικά. Ριβοφλαβίνη, βιταμίνη B2, σε ποσοστό 11% της συνιστόμενης ημερήσιας πρόσληψης. Παντοθενικό οξύ, βιταμίνη B5, σε ποσοστό 6% της συνιστόμενης ημερήσιας πρόσληψης. Μαγκάνιο και κάλιο, 3% της συνιστόμενης ημερήσιας πρόσληψης. Μαγνήσιο και νιασίνη, βιταμίνη B3, σε ποσοστό 2% της συνιστόμενης ημερήσιας πρόσληψης. Με λίγα λόγια, ο καφές περιέχει πολλά σημαντικά θρεπτικά συστατικά, όπως ριβοφλαβίνη, παντοθενικό οξύ, μαγκάνιο, κάλιο, μαγνήσιο και νιασίνη. Νούμερο 12. Βελτιώνει δραστικά τη φυσική απόδοση. Η καφεΐνη διεγείρει το νευρικό σύστημα και αυξάνει τα επίπεδα αδρεναλίνης στο αίμα,
με αποτέλεσμα να υπάρχει περισσότερη αντοχή στην έντονη σωματική δραστηριότητα. Η καφεΐνη μπορεί να βελτιώσει τη σωματική σας απόδοση κατά 11 έως 12%. Επομένως, είναι λογικό να πιείτε ένα δυνατό φλιτζάνι καφέ περίπου μισή ώρα πριν πάτε στο γυμναστήριο ή πριν ξεκινήσετε οποιαδήποτε σωματική άσκηση. Νούμερο 13. Βοηθάει να κάψετε λίπος. Η καφεΐνη βρίσκεται σχεδόν σε κάθε εμπορικό συμπλήρωμα καύσης λίπους. Είναι μία από τις λίγες φυσικές ουσίες που έχουν αποδειχθεί ότι βοηθούν στην καύση λίπους. Αρκετές μελέτες δείχνουν ότι η καφεΐνη μπορεί να αυξήσει τον μεταβολικό ρυθμό κατά 3 έως 11%. Πιο συγκεκριμένα, άλλες μελέτες έχουν δείξει ότι η καφεΐνη μπορεί να αυξήσει την καύση λίπους έως και 10% σε παχύσαρκα άτομα και 29% σε αδύνατα άτομα. Ωστόσο, είναι πιθανό αυτά τα αποτελέσματα να μειώνονται σε όσους πίνουν καφέ μακροχρόνια. Με λίγα λόγια, αρκετές μελέτες έχουν δείξει ότι η καφεΐνη μπορεί να αυξήσει την καύση λίπους και να ενισχύσει τον μεταβολικό ρυθμό. Ο καφές είναι ένα πολύ δημοφιλές ρόφημα σε όλο τον κόσμο, με μια σειρά από εντυπωσιακά ωφέλη για την υγεία. Όχι μόνο μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε περισσότερη ενέργεια, να κάψετε λίπος και να βελτιώσετε τη σωματική σας απόδοση, αλλά μπορεί επίσης να μειώσει τον κίνδυνο για διάφορες ασθένειες, όπως ο διαβήτης τύπου 2, ορισμένες μορφές καρκίνου και η νόσος του Alzheimer και του Parkinson. Συνάμα, ο καφές μπορεί ακόμη και να ενισχύσει τη μακροζωία. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.